ετησίως στο 14ο κεφάλαιο πλέον της αφήγησης της ιστορίας του τελευταίου Δράκου, το οποίο φέρει την ονομασία «Ο πύργος της Μόμο». Αν θέλετε έτσι λιγάκι να ξεφύγετε από την τρέλα που υπάρχει εκεί έξω, από την καθημερινότητα, τότε αυτές οι εκπομπές που κάνω με την ιστορία του τελευταίου Δράκου είναι ό,τι πρέπει για σας. Βλέπετε τι συμβαίνει φυσικά και στον κόσμο με την εισβολή του Ισραήλ είτε στην Γάζα είτε στην Παλαιστίνη είτε τώρα και στον Λίβανο κιόλας που θέλουν να μπουν. Όλα αυτά για μένα είναι πλέον υπερβολικά τοξικά, οπότε εγώ αποφάσισα να μεταφέρω το κοινό της θετικής δοπαμίνης σε έναν κόσμο ο οποίος είναι πολύ πιο όμορφος, πολύ πιο αθώος, πολύ πιο αγνός και πολύ πιο διαφορετικός από αυτή την καθημερινή τρέλα που βιώνουμε έξω. Εννοείται πως αυτή η ιστορία του τελευταίου Δράκου σας έχω πει ότι έχει πάρα πολλά κοινά σημεία με τον κόσμο μας, με αυτό που βιώνουμε εμείς ως άνθρωποι. Τώρα, φτάσαμε στο κεφάλαιο που έχει την ονομασία, τον τίτλο αν θέλετε, «Ο πύργος της Μόμο», και εδώ βλέπετε και τον Ρίου μαζί με την πριγκίπισσα την Νίνα, οι οποίοι μιλάνε αυτή τη στιγμή σε έναν κύριο, όπως βλέπετε, ο οποίος είναι άγνωστος, και αυτή είναι η είσοδος, μία από τις εισόδους βασικά για τον πύργο της Μόμο, και βλέπετε εκεί πέρα και ένα παράξενο κρυσταλλικό αντικείμενο. Αυτό το κρυσταλλικό αντικείμενο ουσιαστικά μας δείχνει, μας βάζει σιγά σιγά στην ιστορία του χρησισμού. Ωραία. Μας βάζει ουσιαστικά στην απαγορευμένη τεχνολογία που υπήρχε κάποτε στον κόσμο, κάποτε, και μπορείτε φυσικά αυτό να το συνδέσετε και με το δικό μας τον κόσμο, γιατί και στο δικό μας τον κόσμο έχει συμβεί, είμαι 100% σίγουρος, κάτι παρόμοιο με τις κρυσταλλικές ενέργειες, έτσι λέγονται, και ουσιαστικά αυτό είναι ένα πεδίο το οποίο ελάχιστοι άνθρωποι το γνωρίζουν, και φυσικά όσοι δεν δουν αυτή την εκπομπή ολόκληρη, και αυτήν και τις προηγούμενες και τις επόμενες, ουσιαστικά δεν θα καταλάβουν ποτέ ότι αυτός ο κόσμος στον οποίο ζούμε και αυτή η αφήγηση την οποία σας εξιστορώ εδώ και περίπου 14 πλέον επεισόδια έχουν πολλά κοινά σημεία ταύτισης, και φυσικά όπως πάντα εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε, λυπάμαι τον κόσμο ο οποίος δεν μπορεί να έρθει σε επαφή με αυτήν την πανέμορφη ατμόσφαιρα που μεταφέρω τον κόσμο, και από εκεί και πέρα είναι καθαρά δικό τους πρόβλημα τι θα επιλέξουν να παρακολουθήσουν, γιατί όχι. Εγώ το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι λέγεται ναι μεν η ιστορία του τελευταίου Δράκου αυτή η αφήγηση, αλλά έχει πολλές εκπλήξεις στη συνέχεια, οι οποίες θα αρχίσουν σιγά σιγά να αποκαλύπτονται. Φυσικά εσείς αν θέλετε μπορείτε όπως πάντα να κάνετε like σε αυτή την εκπομπή, εννοείται να έχετε χτυπήσει το καμπανάκι σας για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νεότερα βίντεο που ανεβάζω, και φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Τώρα, σας έλεγα ότι στον πύργο της Μόμο, σε αυτήν εδώ την αφήγηση, ουσιαστικά ερχόμαστε πρώτη φορά σε επαφή με τον παλιό κόσμο. Γιατί μέχρι στιγμής που ήμασταν στο χωριό Μακνίλ και στη Βίντια δεν μας έχει δώσει το σενάριο στοιχεία ότι αυτός ο κόσμος είναι και μαγικός και υπάρχουν και κρυσταλλικές ενέργειες και υπάρχουν και τεχνολογίες απαγορευμένες που δεν τις ξέρουμε. Λοιπόν, εδώ όμως αρχίζει και σιγά σιγά αποκαλύπτεται στον πύργο της Μόμο, πρώτη φορά ερχόμαστε σε επαφή με τις τεχνολογίες του παλιού κόσμου. Και μου αρέσει πάντα να αναφέρομαι στον παλιό κόσμο, γιατί ακριβώς το ίδιο έχει συμβεί και με εμάς, αν θέλετε, με την λεγόμενη ιστορία ή θεωρία της Ταρτάρια, έτσι, που πιστεύω ότι και εκεί έχει παιχτεί κάτι. Έχω πάρα πολλά βίντεο στο κανάλι, κλειδωμένα αυστηρά μόνο για τα μέλη, ειδικά ό,τι αφορά την Ταρτάρια. Ό,τι ανεβαίνει μία φορά σε αυτήν την playlist κλείνει μετά από 48 ώρες, το έχω πει αυτό, υπάρχει πάρα πολύ σοβαρός λόγος. Τώρα, όσο θα κάνω την αφήγηση για τον πύργο της Μόμο, γιατί είναι ένα κεφάλαιο το οποίο είναι πάρα πολύ κομβικό, θα παίζουν και φωτογραφίες από πίσω για να δείτε και κάποια τέρατα που αντιμετωπίζει η συντροφιά, έτσι πλέον θα την αποκαλώ την ομάδα, συντροφιά, και θα δείτε επίσης πλατφόρμες, θα δείτε λέιζερ, θα δείτε πράγματα τα οποία υποτίθεται μέχρι στιγμής δεν τα έχουμε δει ούτε στο Μακνίλ ούτε στη Βίντια όπου ζούσε η πριγκίπισσα Νίνα, ή τουλάχιστον δεν μας τα είχε δείξει αυτός που είχε γράψει το σενάριο του παιχνιδιού. Λοιπόν,
Πάμε σιγά σιγά να βάλω έναρξη των εικόνων, να παίζουν οι εικόνες δηλαδή όσο εγώ θα μιλάω από πίσω και θα παίζουν από πίσω οι εικόνες και φυσικά θα προχωρήσω και με την πανέμορφη αφήγηση και τους διαλόγους οι οποίοι θα ακολουθήσουν. Λοιπόν, πάμε. Ο πύργος της Μόμο, σκηνή πρώτη. Και φυσικά θα περάσουμε κατευθείαν και στην δεύτερη σκηνή, καθώς είναι πάρα πολύ μικρός ο διάλογος που ακολουθεί. Η Νίνα. Είναι πολύ μεγάλο αυτό το μέρος, έτσι δεν είναι? Ίσως μπορέσουμε να μείνουμε εδώ το βράδυ. Τι λέτε, παιδιά? Πρέπει να ρωτήσουμε κάποιον πώς να επιστρέψουμε στη Ουίντια. Σωστά? Σωστά, απάντησε και ο Ριου. Τι ήταν αυτό? Ακούστηκε κάτι? Η συντροφιά ξαφνικά ακούει μια παράξενη έκρηξη και μπαίνει σε ένα δωμάτιο του πύργου. Ακούγεται η φωνή της Μόμο για πρώτη φορά στην αφήγηση που κάνουμε για την ιστορία του τελευταίου δράκου. Υποθέτω πως το κλειδί βρίσκεται στη σταθεροποίηση του καθαρού χρησισμού με κάποιον τρόπο. Αυτό είναι. Εάν η πίεση αεριοποίησης διατηρείται χαμηλά. Τι? Εσείς είστε φίλοι του Χάνι? Χάρηκα που σας γνώρισα. Είμαι η Μόμο. Ναι. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, απάντησε η Νίνα. Αλλά βλέπεις... Στη συνέχεια, καθώς έχει προηγηθεί, όπως καταλαβαίνετε, μία έκρηξη στο δωμάτιο και η Μόμο δεν μπορεί να ακούσει. Τι? Είπε η Μόμο. Προσπαθούσα να πω ότι δεν είμαστε πραγματικοί φίλοι του Χάνι. Προσπαθούμε απλά να βρούμε το δρόμο για τη Ουίντια. Τι? Λυπάμαι, sorry, τα αυτιά μου ακόμα βουίζουνε μετά από εκείνη την έκρηξη. Τι είπατε? Γεια σου, μπορείς σε παρακαλώ να μας δείξεις τον δρόμο προς την Ουίντια? Είπε κάπως γλυκά, αλλά ταυτόχρονα και πιο εκνευρισμένα η πριγκίπισσα Νίνα. Τι? Απάντησε πάλι η Μόμο. Είχε κουφαθεί από την έκρηξη. Λυπάμαι. Τα αυτιά μου τώρα είναι πολύ καλύτερα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Θέλετε να πάτε στη Ουίντια? Κανένα πρόβλημα, είπε η Μόμο. Θα σας πάω εγώ στη Ουίντια. Ευχαριστώ, είπε η Νίνα. Είμαι σίγουρη ότι θα επανορθώσω όταν φτάσουμε στο κάστρο. Κάστρο? Κάστρο? Τι κάστρο? Κάστρο... Περίμενα ένα λεπτό. Όταν λες κάστρο και όταν λες Νίνα, όταν λες Νίνα εννοείς πριγκίπισσα Νίνα? Υψηλοτάτη, σας παρακαλώ πολύ, συγχωρέστε με, είπε η Νίνα. Είπε η Μόμο. Δεν είχα ιδέα. Δεν πειράζει, απάντησε η Νίνα. Μπορείς να με αποκαλείς σκέτο. Νίνα, το όνομά μου. Αλήθεια? Εντάξει Νίνα, πάμε. Πρέπει να ετοιμάσω κάποια πράγματα, οπότε γιατί δεν ξεκουράζεστε εδώ λιγάκι? Και στην οθόνη σας τώρα θα πατήσω και πώς βλέπετε ήδη τα λέιζερ που σας έλεγα και βλέπετε πάνω, αν μπορέσετε να διακρίνετε, ουσιαστικά αυτό είναι ένα είδος bot, ένα είδος ρομποτάκι. Οπότε πρώτη φορά ερχόμαστε σε επαφή με τις τεχνολογίες του παλαιού κόσμου, με πράγματα τα οποία μέχρι στιγμής δεν μας είχε συνηθίσει το σενάριο. Και σας είπα ότι όσο θα προχωράει η αφήγηση θα βλέπουμε και θα ακούμε πράγματα τα οποία είναι πραγματικά εντυπωσιακά και θα πρέπει ο κόσμος λίγο να κάτσει να σκεφτεί μήπως συνέβη κάτι παρόμοιο και με το δικό μας κόσμο. Έτσι, μια ερώτηση την οποία φυσικά πολλοί από εσάς γνωρίζετε την απάντηση. Για να συνεχίσουμε όμως τώρα τις φωτογραφίες, να τις βάζω να παίζουν όσο θα κάνουμε την αφήγηση. Η Μόμο φεύγει και επιστρέφει μετά από λίγο. Ευχαριστώ που με περιμένατε. Πείτε μου κάτι. Δεν πιστεύω να σας ακολουθούν κάποιοι ατιμέλητοι αλυταράδες, γιατί αυτό είναι παράξενο. Όταν βγήκα έξω για να αγοράσω κάτι από τον έμπορο και να γυρίσω πίσω, είδα αυτούς τους αληθινά τραχείς χαρακτήρες να περιφέρονται κάπως μυστήρια και να ρωτάνε διάφορα παράξενα πράγματα. Εν τω μεταξύ, δύο από τους άντρες του Μπάλιο και του Σάντερ συνομιλούν όντως έξω με τον έμπορο προκειμένου να το αποσπάσουν πληροφορίες για την Νίνα και τον Ρίου. «Γεια, εσύ εκεί, βιαζόμαστε», είπε ένας άντρας. «Είδες κάνα δύο παιδιά εδώ?»
Απάντησε ο έμπορος. Βλέπεις είμαι ένας ταπεινός έμπορος. Ναι, οπότε αν θέλεις να μάθεις για τα παιδιά, βλέπεις θα σου κοστίσει λιγάκι κάτι. Δεν χρειάζεται να φοβάστε, είπε η Μόμο. Δηλαδή μέσα σε αυτόν τον πύργο έκανα πειράματα, ακούστηκε να λέει η Μόμο, πάνω στο χρησισμό, πάνω σε ενέργειες χρησισμού. Λοιπόν, να ξέρετε πως υπάρχουν πολλά τέρατα εδώ. Για να μην αναφέρω τους στρατιώτες παύλα μηχανές χρησισμού, τις οποίες ανέφερα πριν από λίγο. Παγίδες για να με προστατεύουν από κάθε λογής άλλα πράγματα. Δεν ανησυχείτε, δεν θα ανέβουν έτσι εύκολα εδώ πάνω όμως. Μα Μόμο, απάντησε η Νίνα, εμείς μπορέσαμε και φτάσαμε μέχρι εδώ, άρα δεν θα φτάσουν και αυτοί οι αλητήριοι. Φαντάζομαι πως έχεις δίκιο. Πώς βρεθήκατε εδώ τέλος πάντων, είπε η Μόμο. Ας μην ανησυχούμε για αυτό τώρα. Πρέπει να φύγουμε από εδώ, είπε η Νίνα. Σωστά. Αφού δεν μπορούμε να βγούμε κατεβαίνοντας, πάμε πάνω. Μην ανησυχείτε, υπάρχει διέξοδος. Άντε λοιπόν, πάμε να σας βγάλω την προηγούμενη φωτογραφία, γιατί είμαστε κάπου εδώ. Να ξέρετε πως οι εκπομπές είναι πάντοτε ζωντανές. Για όσους από εσάς θα τις δείτε σε δεύτερο χρόνο, οι εκπομπές μου είναι πάντα ζωντανές, που σημαίνει ότι πρέπει αναγκαστικά να παίζω λίγο έτσι και με τις φωτογραφίες, καθώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να συντονιστώ με την αφήγηση. Λοιπόν, και συνεχίζουμε τώρα. Η συντροφιά έφτασε στην κορυφή του πύργου. Ακούγεται να μιλάει η Μόμο. Αυτό το δωμάτιο είναι όπου δούλευε ο πατέρας μου. Υπάρχει μια κρυφή έξοδος εδώ μέσα. Για κάποιον λόγο κάνει εδώ μέσα πάρα πολύ κρύο, απάντησε η Νίνα. Βάζω στοίχημα. Ο μπαμπάς μου ήταν πραγματικά το κάτι άλλο, είπε η Μόμο. Ήταν ο μεγαλύτερος εφευρέτης μηχανικός σε όλο τον κόσμο. Και εδώ είναι η πρώτη ουσιαστικά αναφορά που κάνει η Μόμο, πως ο μπαμπάς της ανήκει στον παλαιό κόσμο. Ωραία, όπου υπήρχαν τεχνολογίες οι οποίες για κάποιον λόγο έπρεπε σιγά σιγά ή να παραμεληθούν ή και να καταστραφούν. Το γιατί θα το μάθουμε στα πολύ τελευταία επεισόδια. Και πριν πεθάνει, είπε η Μόμο, μου είπε ότι είχε φτιάξει μια συσκευή διαφυγής, την οποία έκρυψε κάπου μέσα στον πύργο. Όλο στοιχείο η συντροφιά, όπως βλέπετε φυσικά και στην οθόνη σας, βρίσκει έναν κρυμμένο διακόπτη κάτω από ένα γραφείο και η Μόμο τον πατάει. Είναι ακριβώς αυτή η φωτογραφία που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας. Και εδώ είναι που βρίσκουν πως πρόκειται τελικά για έναν πύραυλο. Η σκηνή μεταβαίνει για λίγο στους άντρες του Μπάλιο και του Σάντερ. Τι συμβαίνει, τι θόρυβος είναι αυτός? Καθώς έγινε η ανάδυση του πυράβλου, ακούστηκε θόρυβος και είναι λογικό ότι ακούστηκε μέχρι κάτω. «Wow!» είπε η Μόμο. «Μόνο ο μπαμπάς μου θα μπορούσε να φτιάξει κάτι τέτοιο». «Μα γιατί έφτιαξε κάτι τέτοιο για να ξεφύγει έτσι? Από πού και από ποιον?» είπε η Νίνα. «Ακριβώς επειδή υποθέτω ο μπαμπάς μου αγαπούσε τις μηχανές πάρα πολύ. Ελάτε, δεν πειράζει. Ας ρίξουμε μια ματιά. Για να δούμε. Θα το ανάψουμε εδώ. Αναρωτιέμαι τι κάνει. Ρε, είμαι τόσο ενθουσιασμένη, αμάν», είπε η Μόμο. Όλοι επιβιβάζονται στον πύραυλο. Ακούγεται η Μόμο. «Εντάξει, όλοι έτοιμοι? Πάμε λοιπόν. 3, 2, 1, φύγαμε». Ο πύργος εκτοξεύεται και προσγειώνεται. Ο πύραυλος εκτοξεύεται και προσγειώνεται δίπλα. Εδώ είναι η φωτογραφία. Προσγειώνεται δίπλα στον πύργο της Μόμο. Αχ, φαίνεται ότι οι προσγειώσεις χρειάζονται λίγη δουλειά. Τι είναι αυτό? Είναι το εγχειρίδιο οδηγιών, το οποίο η Μόμο το βρήκε μεταγενέστερα. Για να δούμε. Λέει ότι υποτίθεται ότι είναι μόνο για έναν επιβάτη. Σωστά, αφού ο πατέρας της Μόμο ουσιαστικά το είχε κατασκευάσει για να διαφεύγει ο εαυτός του, έτσι. Αν τυχόν χρειαστεί να διαφύγει ποτέ. Λέει επίσης να φροντίσουμε να ανοίξει η καταπακτή της οροφής πριν την απογείωση. Λοιπόν, τέλος πάντων, εκτός από αυτό λειτουργήσε άψογα. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή δούλεψε σωστά. Εντάξει λοιπόν, έλατε.
Ας βιαστούμε πριν μας προλάβουν οι τύποι που μας ακολουθούσαν πριν μέσα στον πύργο. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 14ο κεφάλαιο με τον πύργο της Μόμο. Για όσους από εσάς έχετε παίξει το παιχνίδι, θα γνωρίζετε πως είναι πολύ πιο πλούσιο και σε μουσική επένδυση και σε εικόνες και σε τέρατα και σε storyline, και το ότι μπορείς να πάρεις το χαρακτήρα σου, να τον αναπτύξεις, να τον εξελίξεις, να αποκτήσει μαγικές ικανότητες, όλα αυτά. Πρόκειται πραγματικά για ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, το οποίο είναι επενδεδημένο με πλούσια μυθολογική, αν θέλετε, αφήγηση. Εμένα μου έχει κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Όπως σας είπα και πριν, μπαίνουμε σιγά σιγά σε στοιχεία του παλιού τεχνολογικού κόσμου, τα οποία στη συνέχεια στις πολύ μεταγενέστερες εκπομπές θα αρχίσουν να γίνονται ακόμα πιο θα αρχίσουν να μπαίνουν πιο δυναμικά στο καρέ, και εδώ είναι που θα αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε ότι αυτός ο κόσμος, όπως θα τον παρουσιάζω εγώ τώρα, με τις φωτογραφίες που βλέπετε, με όλα αυτά, κάποτε ήθιστε να είναι ένας άλλος διαφορετικός κόσμος, αλλά πλέον εξαφανισμένος, για τους λόγους που θα τους μάθετε, πιστεύω, στα επόμενα επεισόδια. Αξίζει επίσης πραγματικά να σας πω ότι αυτό όλο το story θα μπορούσε να γίνει και μια πάρα πολύ ωραία ταινία, και μια, όπως λέει και η Γεωργία, αλλά και ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Το έχω σκεφτεί και αυτό, να φανταστείτε, κάποια στιγμή. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε ποτέ να γίνει αυτό, μέσω δηλαδή κάποιου εκδοτικού οίκου, να πάρει άδεια από την Capcom. Νομίζω πως η Capcom ήταν υπεύθυνη για το παιχνίδι αυτό, για την έκδοση του Breath of Fire 3, και πραγματικά να γίνει μια συγγραφή, είτε με τα ίδια ονόματα είτε με άλλα ονόματα, αν το επιτρέψει φυσικά αυτό, σας είπα, η εταιρεία που έχει τα πνευματικά δικαιώματα, διότι άλλο πράγμα είναι να το παίξεις, άλλο πράγμα είναι να το ακούσεις, άλλο πράγμα είναι να το διαβάσεις, καθώς όλα αυτά σε μεταφέρουν σε έναν άλλο διαφορετικό κόσμο, πολύ πιο αθώο, πολύ πιο αγνό από αυτήν εδώ τη μιζέρια και τη βρωμιά που βλέπουμε τριγύρω μας. Τώρα, νομίζω πως το επόμενο επεισόδιο θα είναι το καφεκοπτείο ή το καφενείο, ή θα το ονομάσω καφεκοπτείο ή καφενείο, και θα καταλάβετε πάρα πολύ καλά γιατί. Εκεί θα πλησιάσει την συντροφιά κάποιος από το περιβάλλον της Μόμο και θα ζητήσει μία χάρη από τη συντροφιά. Να δούμε πώς θα ανταποκριθεί η πριγκίπισσα Νίνα, η Μόμο, που έχει μαζί της και τον Χάνι, και φυσικά ο τελευταίος μας δράκος, ο Ρίου, σε αυτό το αίτημα που θα κάνει αυτός ο χαρακτήρας που, επαναλαμβάνω, προέρχεται από το περιβάλλον της Μόμο. Ελπίζω και εύχομαι αυτή η εκπομπή να σας άρεσε. Θα ήθελα να στείλω πολλά φιλιά και χαιρετίσματα στον Αντώνη, τη Γεωργία Ρουσκάκη, τον Χρήστο Κοντοπάνο, τον Μπίλη Σταμάτη, την Βερόνικα Παλιουδάκης, ποιον ξεχασά, τη Φραντζέσκα μας και την Γεωργία Καρά, καθώς επίσης και την Βασιλική Άντρια που είχε γράψει μια καλημέρα, καθώς και την Έλληνα Ελευθερίου. Λοιπόν, τώρα για όλους τους υπόλοιπους θα ήθελα να τους προτείνω να οριμάσουν, θα ήθελα να τους προτείνω να μην βγάζουν χολή, να μην βγάζουν κακία, να δούνε ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι πανέμορφα και παίζει ρόλο ο καθένας τι θα επιλέξει να παρακολουθήσει στη ζωή του και με τι θέλει να ταυτίζεται. Αυτό είναι για μένα η μοίηση, αν θέλετε, η μαγεία αυτού του κόσμου είναι το τι θα επιλέξεις, με το τι θα επιλέξεις να ασχολείσαι. Επίσης, να σας πω, επειδή βλέπω ότι κάποιοι ξυνίζουν με αυτές τις εκπομπές, αυτή η ιστορία θα γίνει μέχρι τα πέρατα της, θα ολοκληρωθεί, όχι για αυτούς που δεν τη βλέπουν, για αυτούς που θα τύχει να θέλουν να έρθουν σε επαφή με αυτόν τον όμορφο κόσμο στο μέλλον. Όχι για τους συνδρομητές μου που μου έχουν γυρίσει την πλάτη και δεν ακούν αυτή την ιστορία και θέλουν να ακούνε για καταστροφολογίες. Όχι για τα μέλη που δεν θέλουν να το δούνε. Όχι για τους ανθρώπους οι οποίοι βγάζουν χολή
και είναι μονίμως στην κλάψα και στην μύρλα και δεν τους ευχαριστεί τίποτα. Αυτή την εκπομπή την κάνω για τις επόμενες γενιές. Για τα παιδιά, για τα εγγόνια του μέλλοντος που μέσα στην τρέλα της AI, της υπερτεχνολογίας, γιατί αυτό το παιχνίδι, αυτή η αφήγηση που κάνω μιλάει ακριβώς για αυτόν τον παλιό τεχνολογικό κόσμο και γιατί είχε καταρρεύσει. Το πώς κατέρευσε αυτός ο κόσμος του παιχνιδιού και πώς κολλάει και με τον δικό μας τον κόσμο που τώρα καταραίει είναι κάτι το οποίο θα το μάθετε στη συνέχεια της αφήγησης, καθώς σας είπα ότι οι δύο οι κόσμοι, ο πραγματικός στον οποίο ζούμε εμείς και αυτός εδώ ο φανταστικός, σε κάποια σημεία είναι πραγματικά σαν να κολλάνε, όχι συγκρούονται, κολλάνε, σαν να είναι ο ένας ο κόσμος η συνέχεια και η επέκταση του αλουνού. Αυτό είναι για μένα το εκπληκτικό. Και σας είπα, όταν ήμουν πιτσιρικάς είχα ένα στόχο. Αυτή την αφήγηση να την κάνω, να την πω και δεν με ενδιαφέρει αν θα τη δουν 100, 200, 300, 500. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να υπάρχει δυνητικά αυτή η παρακαταθήκη και είναι αυτό το κλασικό, όποιος προλάβει ή όποιος πρόλαβε τον Θεό είδε, έτσι δεν λένε? Λοιπόν, όποιος στο μέλλον θελήσει να έρθει σε επαφή με αυτόν τον κόσμο θα έχει ακριβώς αυτήν την δυνατότητα. Πιστέψτε με, ούτε για μένα είναι εύκολο. Κάθε μέρα να κάθομαι, να παίρνω το σενάριο από το παιχνίδι, να το μεταφράζω, να κάνω γραμματικές βελτιώσεις, συντακτικές διορθώσεις και στη συνέχεια να πάρω όλες τις φωτογραφίες από το παιχνίδι, να τις μεταφέρω στον υπολογιστή, να τις μεγαλώσω καθώς είναι σε άλλη ανάλυση, να τις βάλω μέσα, να ετοιμαστώ, να κάνω την αφήγηση και στη συνέχεια να προχωρήσω με την δημιουργία όλου αυτού του πράγματος. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι στην Ελλάδα, να ξέρετε, που δεν εκτιμάνε. Δυστυχώς. Όλη αυτή τη δουλειά που κάνω, αυτήν όλη την κούραση που περνάω και εννοείται ακόμα και την διανοητική και την λεκτική την κούραση, γιατί ξέρετε μέχρι και ο λόγος είναι κούραση. Το να πρέπει να εκφωνήσεις κάτι, να το αφηγηθείς είναι μαγικό, είναι μαγεία. Αλλά αυτό είναι κάτι που μόνο οι βαθιά μοιημένες ψυχές το καταλαβαίνουν. Γι' αυτό και έχω επιλέξει πλέον όταν δεν κάνω εκπομπές να είμαι πάρα πολύ σιωπηλός. Πάρα πολύ σιωπηλός. Ο κόσμος νομίζει ότι ο Γιαννάκης ή ο Γιάννης, γιατί μερικοί με λένε και Γιαννάκη ακόμα, λες και είμαι 20 χρονών, ότι ο Γιάννης θα έχει μια ζωή να δίνει σε όλους. Σιγά σιγά μεγαλώνω. Οπότε επιλέγω πότε θα μιλήσω. Επιλέγω τι θα πω και επιλέγω τι θα μεταφέρω στον κόσμο. Γιατί αν ο λόγος είναι μαγεία, σημαίνει πως πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ αυτήν την ενέργειά σου. Και αυτό το ξέρουν πολύ καλά και οι τραγουδιστές. Γι' αυτό δεν θα πω τίποτα παραπάνω. Όσοι βλέπουν αυτές τις εκπομπές, εύχομαι να τους, πραγματικά το λέω, να τους μεταφέρω σε έναν άλλο κόσμο, διαφορετικό από αυτόν εδώ, και σε όποιους δεν αρέσει να κάνουν dislike και απεγγραφή από το κανάλι και να μας αφήσουν εμάς τους υπόλοιπους ήσυχους να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Γιατί είτε κάνω βίντεο για τον χριστιανισμό, είτε για την αρχαία Ελλάδα, είτε για την αρχαιολογία, είτε για την ιστορία του τελευταίου δράκου, μερικοί δεν θα είναι ευχαριστημένοι ποτέ και με τίποτα. Ποτέ και με τίποτα. Ποτέ. Οπότε αν δεν είστε μερικοί ικανοποιημένοι, πάρτε το δρόμο σας, κάντε απεγγραφή, αφήστε μας ήσυχους, μην γράφετε τοξικά σχόλια, γιατί σας σβήνω ούτως ή άλλως όλους. Όλους. Όποιος πάει την παραμικρή κόντρα, μπανάρετε κατευθείαν από το κανάλι. Δεν υπάρχει λόγος. Όπως μια κυρία τώρα, μια που έγραψε ένα σχόλιο στο live chat. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν σ' αρέσει, μην το παρακολουθείς, μην γράφεις τοξικά σχόλια
Τράβα να ψωνείς τίποτα από τη λαϊκή αγορά και είσαι κομπλέ. Αυτά από μένα.